Επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, εκ μέρους της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, χαιρετίζω την ιερή και σημαντική αυτή εκδήλωση, γιατί για μένα κάθε εκδήλωση που αναφέρεται στη γενοκτονία είναι και ιερή και σημαντική, και σήμερα βέβαια γίνεται ακόμα πιο σημαντική και ιερή από τους ομιλητές που είναι στο πάνελ, διότι είναι καταξιωμένοι στον χώρο αυτόν και έχουν ασχοληθεί ιδιαίτερα με το θέμα της γενοκτονίας. Κυρίες και κύριοι, ξέρετε ότι το 1994 η Βουλή των Ελλήνων ομόφωνα ανεγνώρισε τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Και αργότερα βέβαια ανεγνώρισε και τη γενοκτονία των Ελλήνων της Ανατολής, Μικράς Ασίας κλπ. Μετά όμως το 1994 η ελληνική πολιτεία είναι παντελώς απούσα από τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Διότι δεν μας αρκούν μόνο οι τελετές μνήμες και τα μνημόσυνα. Εμείς θέλουμε την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας, στην οποία, όπως έχω πει, η πολιτεία είναι απούσα. Η γενοκτονία ιστορικά έχει πλέον τελειώσει, έχει αποδειχθεί, το έχουν πει. Το έχει πει η Επιτροπή πλέον αρμόδια στον κόσμο, η Διεθνής Επιτροπή των Ακαδημαϊκών, η οποία το 2007, με συντριπτική βέβαια πλειοψηφία, είπε ότι η γενοκτονία των Αρμενίων, των Ελλήνων του Πόντου και της Ανατολής και των Ασσυρίων έχει συντελεστεί. Το θέμα λοιπόν είναι από εδώ και πέρα πολιτικό. Βέβαια τέτοιες εκδηλώσεις θα πρέπει να γίνονται, τέτοια συμπόσια για την ιστορία, διότι κρατούν στη μνήμη ζωντανό το παρελθόν, όπως είπε και ο Ισπανός φιλόσοφος Τζορτζ Σανταγιάνα, εάν κανένας ξεχάσει το παρελθόν, θα είναι αναγκασμένος να το ξαναζήσει. Εμείς λοιπόν, ως Έλληνες ποντιακής καταγωγής, ζητούμε από την ελληνική κυβέρνηση να βάλει το θέμα της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου και της Ανατολής στις διμερείς σχέσεις μεταξύ των δύο λαών. Ζητούμε από το Ελληνικό Κοινοβούλιο να ενημερώσει τα κοινοβούλια όλων των χωρών για να προχωρήσει στην αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου και των Ελλήνων της Ανατολής, και ζητούμε από την Τουρκία τέλος, διότι στο τέλος η Τουρκία πρέπει να αναγνωρίσει, διότι όλα αυτά που κάνουμε για να αναγνωρίσουν τα άλλα κράτη είναι για να πιεστεί η Τουρκία τελικά να αναγνωρίσει τη γενοκτονία. Το τελικό λοιπόν, ο τελικός στόχος είναι η Τουρκία να αναγνωρίσει τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και της Ανατολής, και το ζητούμε αυτό γιατί πρέπει η Τουρκία, όπως είπε και η Ευρωπαϊκή Βουλή το 2006, είπε στην Τουρκία: συνδυαστείτε με το ιστορικό παρελθόν σας, αναγνωρίστε τα εγκλήματα τα οποία κάνετε και αναγνωρίστε τις γενοκτονίες των Ελλήνων του Πόντου, της Ανατολής, των Αρμενίων και των Ασσυρίων.